Και ο αγώνας ξεκινάει. Ήδη ένα μήνα το αποδητήρι. Η αρρώστια. Για όσοι παρακολουθούν το παιχνίδι, πες. Είμαι στο 10ο λεπτό. Για πες μας Διονύση, πώς είναι το σκορ? Για όσοι δεν παρακολουθούν το παιχνίδι, το σκορ είναι 1-0 υπέρ της, πώς λέγομαστε, Νεοφάλιρου. Πάμε. Είναι απάλευτος. Αυτός είναι ο αρχιμαλάκας της ομάδας. Ναι, κοίτα αλλού μαλάκα. Ναι. Ωραίο παιχνίδι το δίπλα πρέπει να είναι. Πολύ καλό το παιχνιδάκι, Πολύ καλό σουτ, πολύ καλό ευθύβολο δεξί σουτ. Στο μίκρα που ακουμπάει πάνω στα σηματοπλέγματα. Για να κάνουμε και ένα κοντινό στους πρωταγωνιστές μας. Αυτό είναι το μεγάλο δεξιμπάκ της ομάδας. Έχει ψοφήσει στα 4 πρώτα λεπτά. Πήρε κεφαλαίο Πάρης. Αυτό το ήταν πρωτοφανές. Τα δύο γεροντοπαλίκαρα, να τα βλέπουμε εδώ σε πρώτο πλάνο. Ο ένας κλείνει τα αρχίδια του, ο άλλος κάνει την καρκάλα του. Ποιος παίρνει τηλέφωνο τώρα? Για να πιάσουμε και το σκορ, Αυτός ο τύπος θα σκοράρει πρώτος σήμερα, ναι. Αυτός εδώ κυρίες και κύριοι, ναι. Ο Πάρης Βούπερταλ. Εκλογική εκτέλεση. Ούτε ο διαιτητής. Άψογη συνεργασία, αυτά είναι. Παιχτούρα, τρελήσε μωρή αρρώστια. Έλα ρε Φερνάντο. Δημήτρης Μαζνόκης, εγγύηση στη μαλακία. Έτσι. Καραγκούνης είναι αυτός, παιδιά. Άρτουρε την μπάλα. Έλα ρε Στελάρα. Μπράβο μωρή παιχτούρα. Δημήτρης Μαζνόκης, πάλι μαλακία. Μπράβο, συγχαρητήρια. Φάει μαλάκα τον άνθρωπο. Πολύ καλό, μπράβο. Εκπληκτικό κοντρόλ. Αυτά είναι. Βγάλτε το ψηλό και βάλτε το δάνο. Βγάλτε το ψηλό. Σούταρε το γίδι. Άρα φίλε, άμα δεν σου κάνει, δεν θα βγει μπάλα. Δεν θα βγει μπάλα στο πλευτό, ρε φίλε. Άντε, μπράβο. Αργήσανε λίγο. Ξανά, Πάρης. Μισό λεπτάκι γιατί δεν πρόλαβα το πλάνο. Κάπου εκεί πήγε η μπάλα, ναι. Σωστά. Δεν μαρκάρει κανέναν. Αυτή είναι η άμυνα. Εδώ έρχεται η μπάλα. Αυτός εδώ είναι ο τύπος που μαρκάρει υποτίθεται στην άμυνα. Ναι. Αυτός είναι ο ακρογωνιαίος λίθος. Ναι. Δεν μας ενδιαφέρει τι γίνεται στο παιχνίδι. Αυτή η παιχτούρα εδώ, ναι. Ο Πάρης μου είπε ότι έχουν θέσεις. Ναι, έχουν θέσεις. Ο Διονύσης επί μισό λεπτό, 1-2 τώρα κάθεται στο ίδιο σημείο ακριβώς. Πηγαίνει δεξιά-αριστερά. Στην άμυνα. Δεν τραβάει τίποτα άλλο. Θα θέλεις να πει, χαλάρα με γράφει τα φίλους. Τι κοντρόλ απίστευτο είναι αυτό. Τι παιχτούρα. Έλα ρε Φερνάντο. Ξεδιπλώνεται άψογα η ομάδα. Ναι, Πάρη. Ναι, να χειροκρότα μαλάκα την προσπάθεια. Εσύ τι κάνεις στην ώρα? Το πουλάκι σου. Άρμεξε το καλά. Παιχταρά μου, σήκω πάνω και γάμισε τους παιχταρά μου, έλα. Κάρτα coach δεν έχει, Δεν φέρεις τα αρχίδια σου τίποτα, Ναι, μου, εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Τέρμα, ναι, μονό. Αγάμι σου πουστή. Καλά τσέκα. Όπο, έτσι και χτυπήσει κανένα αυτοκίνητο. Δεκατσούνια. Αυτό ήταν χειρότερο για το δικό μου, αλλά την άλλη φορά. Αυτό πήρε
Ξύσε, ναι, ξύσε τα καλά, ναι. Μπαταρία. Μη κάνουμε θέατρα, μη κάνουμε σήκω πάνω λαμόγιο. Σήκω πάνω Αθηναϊκό λαμόγιο. Καραγκούνι του κεράτα. Μαλάκα καραγκούνι, καλά σου λέει. Μία έφαγα, 15. Δύο κουβέντες από τον MVP της Ξάπλας σήμερα, τι έχουμε να πούμε. Δεν υπήρχαμε ρε φίλε, εντάξει. Δεν υπήρχε. Πολύ υγρασία, κλείστρα και μαλάκα. Ούτε κατά διάνοια. Λάθος παπούτσια για Μαλάκα υγρασία. με την υγρασία, βάλε τα για την βρόχινα. υγρασία. Ναι. Για την υγρασία, ναι, υγρασία. Τον μάραν υγρασία. Εγώ φταίω που δεν σε κάνεις την προηγούμενη εβδομάδα. Νάτος κι ο άλλος. Νάτος. Βρίσκω την ευκαιρία. Δεν μπορούσα να Υγρασία.